Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω τρίπλες για τη μάπα. Κοίτατε τη μαπάρα. Αυτή είναι μια τρίπλα του Ροναλντίνιο. Πώς γίνεται? Έτσι και πάνω. Τρίπλα 2. Κοιτάξτε. Αυτή είναι του Ροναλντίνιο. Πολύ ευκολία. Παίρνε την μπάλα έτσι και έτσι. Μια άλλη τρίπλα. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Αυτή που είναι έτσι. Μην είσαι στα πόδια, αυτή είναι ξεφουσκωμένη μπάλα, οκ. Που γίνεται έτσι. Καταλάβαμε. Κοιτάξτε αυτή τη καταλάβατε. Τίποτα δύσκολο. Έτσι. Από πάνω και 3 φορές. Και ύστερα έτσι και έτσι. Καταλάβατε. Μπόμπα. Αυτή είναι η τελευταία τρίπλα. Ελπίζω να σας αρέσουν. Έτσι σου κάνεις το. Έτσι σου κάνεις έτσι. Μια άλλη τρίπλα. Ναι. Παίρνω στο με ευκολία. Και ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.